Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο podcast του Critical Bubble. Πάλι αυτή τη φορά επιστρέφω μια τυχαία μέρα, γιατί όπως είπα την προηγούμενη δεν θα είναι εβδομαδιαίο πλέον το podcast. Ίσως γράφω ακόμα εβδομαδιαίο podcast στο YouTube, δεν είμαι σίγουρος, αλλά είναι ψέματα. Οπότε θα έρχομαι όταν έχουμε κάτι να πούμε. Και τώρα έχουμε κάτι να πούμε, βασικά έχουμε πολλά, αλλά ένα-ένα. Το ένα που έχουμε είναι το Marathon, αλλά άλλη φορά. Βέβαια μπορεί να έχετε ακούσει να μιλάμε για το Marathon με το Βαγγέλη στο δικό του podcast. Μάλλον θα έχει βγει. Αν δεν έχει βγει άκυρο, γράψτε λάθος. Αλλά όπως και να έχετε, είναι το Marathon. Έχω παίξει αρκετές ώρες. Θα παίξω λίγο ακόμα και θα κάνω μετά ένα podcast για το νέο παιχνίδι της Bungie, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον και συζητιέται τέλος πάντων. Και θα ήθελα να πω κάποια πράγματα για το πώς έχει προσεγγίσει αυτή η εταιρεία το είδος του Extraction Shooter, αλλά όχι ακόμα. Αν και έχω παίξει σχεδόν 30 ώρες, αλλά νομίζω θέλω περισσότερες για να έχω όσο πλήρη εικόνα θέλω. Όπως και να έχει, αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι το Resident Evil. Σε αυτό το κανάλι δεν θα μπορούσε να λείπει το Resident Evil, γιατί αυτό το κανάλι αγαπάει πολύ τα παιχνίδια τρόμου, αγαπάει πολύ το Silent Hill, αγαπάει πολύ το Resident Evil, αγαπάει πολύ τα παραδοσιακά παιχνίδια τρόμου και τα πιο σύγχρονα, οπότε δεν θα μπορούσε να λείπει αυτό το επεισόδιο. Και θα μιλήσουμε για το νέο παιχνίδι της Capcom και κατά πόσο αυτό το παιχνίδι καταφέρνει να πετύχει τους στόχους του, πόσο καταφέρνει να είναι αυτό που θέλει ο κόσμος να είναι ένα Resident Evil, πώς καταφέρνει να προσεγγίσει σωστά την νοσταλγία και να προχωρήσει μπροστά τη σειρά στο σενάριο και στους μηχανισμούς και γενικότερα να δείξει κάτι νέο, αλλά ταυτόχρονα και παραδοσιακό. Μην το καθυστερούμε, πάμε κατευθείαν. Εγώ το Resident Evil τη σειρά την παίζω από πολύ παλιά. Είχα ξεκινήσει με το 2 όταν ήμουν δημοτικό. Δεν θα έπρεπε να παίζω Resident Evil 2, αλλά έπαιζα. Είχα παίξει το 2 στο PlayStation 1 και δεν θυμάμαι στα σίγουρα αν ήταν το πρώτο παιχνίδι τρόμου που έπαιζα, δεν είμαι σίγουρος. Όπως και να έχει, ήταν ένα από τα πρώτα παιχνίδια τρόμου που είχα παίξει και με είχε στιγματίσει. Είχα φοβηθεί πάρα πολύ, καταρχάς. Νομίζω πως δεν έβλεπα καν ταινίες ακόμα τρόμου. Ήμουνα μικρός σε ηλικία, δημοτικό, δεν θυμάμαι τι τάξη. Και είχα φοβηθεί πάρα πολύ. Το έβλεπα στον ύπνο μου. Προσπαθούσα όταν πήγαινα για ύπνο να σκέφτομαι κάτι άλλο για να μου φεύγει από το μυαλό η εικόνα των ζόμπι, ας πούμε, και του αίματος και η μουσική, η τρομακτική και όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά συνέχισα να παίζω γιατί ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι όντως. Μετά συνέχισα και το 3 και το 4 και πάει λέγοντας. Τώρα με το καινούριο εγώ περίμενα διαφορετικά πράγματα, να πω την αλήθεια. Δεν περίμενα να είναι ακριβώς όπως είναι. Και αρχικά να πούμε ότι θα γίνουν κάποια spoiler εδώ πέρα, οπότε καλύτερα να δείτε το podcast αν το έχετε τερματίσει, γιατί εντάξει δεν σκοπεύω να πω ακριβώς τα πάντα, αλλά για να συζητήσουμε λίγο σε περισσότερο βάθος για τον Resident Evil πρέπει να αναφερθούν κάποια πράγματα. Ας πούμε, δεν μπορώ να αναφερθώ σε κάποιες κοινές δράσεις συγκεκριμένες, δεν γίνεται. Τέλος πάντων, το νέο παιχνίδι προσπαθεί να ικανοποιήσει τους πάντες, προσπαθεί να είναι όλα τα Resident Evil σε ένα, προσπαθεί να είναι το Resident Evil 2, να είναι το Resident Evil 3, να είναι το Resident Evil 4, να είναι το 5, ok. Και από το 6 έχει στοιχεία, και από το 7 έχει στοιχεία, και από όλα έχει στοιχεία μέσα. Από όλα τα Resident Evil έχει μέσα χαρακτηριστικά και στο gameplay και στην παρουσίαση και στην προσέγγιση γενικότερα. Και θα μπορούσαμε να πούμε σε γενικές γραμμές ότι κατά κύριο λόγο είναι ένας συνδυασμός του 4 και του 7. Ότι ένα μέρος είναι πιο κοντά στο 7 και ένα μέρος πιο κοντά στο 4, με πολλά στοιχεία από το 2 μαζί όμως. Και από το 8 βέβαια στο σχεδιασμό, ας πούμε, αλλά όπως και να έχει, νομίζω εκεί είναι η φάση, γιατί έτσι κι αλλιώς το Resident Evil κατά κύριο λόγο χωρίζεται σε 2 ή 2,5 διαφορετικές σχολές. Η μία είναι το Resident Evil 2, που ήταν πιο κοντά στον τρόμο, ας πούμε, παρόλο που είχε μεγάλα όπλα και σκηνές δράσεις και όλα τα σχετικά. Βέβαια ήταν και εποχή που δεν επιτρέπε τόσο έντονες σκηνές δράσεις όπως το είδαμε μετά.
Αλλά η μία σχολή είναι, ας πούμε, το 7 και η άλλη είναι το 4. Δηλαδή η μία πιο αργή και πιο τρομακτική, και η άλλη πιο έντονη, πιο γρήγορη, με δράση και με action heavy, ας πούμε, gameplay. Αυτό το παιχνίδι προσπαθεί να τα πετύχει όλα. Γενικότερα το Resident Evil το έκανε αυτό. Δηλαδή ξεκινούσες να παίζεις ένα παιχνίδι, στην αρχή ήταν πιο αργό και πιο τρομακτικό και βασιζόταν κυρίως στην εξερεύνηση και στη jump scares, ας πούμε, και στη διαχείριση αντικειμένων, να έχεις αρκετές σφαίρες, να έχεις αρκετά κεντρικά, είχε γρίφους, και μετά από ένα σημείο και μετά ξέφευγε λίγο και πήγαινε προς τη δράση. Και αποκτούσες μεγαλύτερα όπλα, περισσότερες σφαίρες, πολεμούσες πιο μεγάλους, πιο δύσκολους, πιο εντυπωσιακούς εχθρούς. Οπότε πάντοτε είχαμε αυτή την κλιμάκωση. Ακόμα και στο 7, που ήταν πολύ πιο αργό, που είχε πολύ λιγότερους εχθρούς και ήταν τελείως διαφορετικό το στυλ, από ένα σημείο και μετά πάλι πήγε προς το action, και μάλιστα δεν τα κατάφερε και τόσο καλά το 7 να διατηρήσει το υψηλό ποιοτικό επίπεδο, ας πούμε, του gameplay και γενικότερα της παρουσίασής του από το σημείο αυτό και μετά. Το καινούργιο προσπαθεί να πάρει όλα τα μαθήματα αυτά που έχει πάρει Capcom και να φτιάξει μια εμπειρία η οποία είναι και τα δύο ταυτόχρονα, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι δηλαδή ότι ξεκινάμε, παίζουμε και σιγά σιγά γινόμαστε ο action hero. Αυτή τη φορά μας έδωσε δύο χαρακτήρες, ένα φτιαγμένο για το Resident Evil 7 και ένα φτιαγμένο για το Resident Evil 4. Δηλαδή έχουμε την Grace στην αρχή και μετά το Leon. Και είναι χωρισμένο σε γενικές γραμμές στη μέση. Δηλαδή το πρώτο μισό είναι με την Grace και το δεύτερο μισό είναι με το Leon. Απλώς ενδιάμεσα σπάει που και που. Δηλαδή εκεί που παίζεις με την Grace, παίζεις για λίγο με το Leon. Μία μάχη, ένα boss και μετά ξανά με την Grace, για παράδειγμα. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι μισό-μισό το παιχνίδι. Αυτό σίγουρα θα μπορούσε να είναι κάπως αμφιλεγόμενη επιλογή, γιατί αν κάποιος θέλει να παίξει Resident Evil σαν το 4 μόνο, αν αυτό θεωρεί το Resident Evil που τον ικανοποιεί, τότε το πρώτο μισό θα είναι λίγο πιο μακριά από τα γούστα του. Και αντίστροφα, άμα κάποιος θέλει να παίξει το πιο αργό Resident Evil και το πιο τρομακτικό, το survival, ας πούμε, τρόμου, τέτοιο στυλ, μάλλον θα προτιμάει το πρώτο μισό και μετά θα πει ότι έγινε πολύ action, ότι έγινε δράση στο παιχνίδι και δεν είναι πλέον τρόμου. Εγώ να πω ότι διαφωνώ με αυτή την προσέγγιση καταρχάς, γιατί ένα παιχνίδι τρόμου μπορεί να έχει διάφορες μορφές. Δηλαδή, άμα κοιτάξουμε διάφορα παιχνίδια τρόμου, το Amnesia, το Alien Isolation, το Resident Evil, το Silent Hill και πάρα πολλά ακόμα, το The Last of Us, είναι πολύ διαφορετικά μεταξύ τους και άλλο έχει πιο πολύ δράση, άλλο έχει λιγότερη, άλλο δεν έχει καθόλου. Οπότε υπάρχει αυτός ο τρόμος. Δηλαδή υπάρχει ένα παιχνίδι τρόμου το οποίο έχει έντονη δράση, έχει έναν δυνατό πρωταγωνιστή με όπλα και με ικανότητες μάχης, ας πούμε, αλλά είναι τόσο έντονες οι μάχες, είναι πολλοί εχθροί μαζί, υπάρχει ατμόσφαιρα, ας πούμε, τρομακτική, jump scares, πρέπει να κρατάς σφαίρες, να διαχειρίζεις τα αντικείμενα και τελικά έχεις ένα παιχνίδι το οποίο παραμένει παιχνίδι τρόμου, απλώς προσεγγίζει διαφορετικά τον τρόμο και δεν είναι τρομακτικό με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή δεν είναι τρομακτικό όπως ένα ψυχολογικού τρόμου, για παράδειγμα. Είναι τρομακτικό επειδή σου προξενεί ένταση, σε βάζει να διαχειριστείς πολλούς εχθρούς μαζί, οι εχθροί είναι τρομακτικοί, ας πούμε. Οπότε αυτό είναι θέμα προτίμησης τελικά. Μάλλον, όπως και να έχει, το Resident Evil το 9, το Requiem, προσπαθεί να ικανοποιήσει και τις δύο πλευρές. Το πρώτο κομμάτι με την Grace, καταρχάς στην αρχή εμφανίζεται και ο Leon, ας πούμε, στην πόλη και παίζεις για λίγο με τον Leon και εκεί πέρα νιώθεις ότι παίζεις, ας πούμε, την επιστροφή του Resident Evil στα παλιά του μεγαλεία. Ότι παίζεις, ας πούμε, κάτι σαν το Resident Evil 3 στην πόλη με ζόμπι και με πιο ελεύθερη κίνηση. Μετά παίζεις με την Grace. Το παιχνίδι προτείνει να παίξεις με κάμερα πρώτου προσώπου όταν παίζεις με την Grace και με τρίτου όταν παίζεις με τον Leon. Μπορείς να αλλάξεις όπως θέλεις τα πράγματα. Μπορείς να παίξεις και με τους δύο σε first person ή και με τους δύο σε third, ή τέλος πάντων να κάνεις τέτοιους συνδυασμούς. Εγώ συμφωνώ με την επιλογή που κάνει η Capcom. Μου φαίνεται ότι όντως με την Grace είναι φτιαγμένο για πρώτου προσώπου και με τον Leon είναι φτιαγμένο για τρίτου. Γιατί με την Grace ο τύπος του τρόμου ταιριάζει περισσότερο στο first person, ενώ με τον Leon πρέπει να ελέγχεις, ας πούμε, το περιβάλλον, να μπορείς να έχεις έλεγχο του χώρου γύρω σου, να βλέπεις καλύτερα, να κάνεις αποφυγές, να κάνεις τέτοια πράγματα και η μάχη λάμπει περισσότερο στο τρίτο πρόσωπο. Και είναι και ένα πρόβλημα που έχει το VR στο Resident Evil 4, παρόλο που ήταν πολύ καλό. Οι κλωτσιές, αυτά τα πράγματα δεν ήταν τόσο πετυχημένα όσο είναι στο third person. Με την Grace, τέλος πάντων, παίζουμε και πηγαίνουμε σε ένα
σε μια πόλη, ας πούμε. Στην αρχή παίζουμε και λίγο έξω και βλέπουμε κόσμο να περπατάει. Τα γραφικά είναι εντυπωσιακά. Πολύ καλοφτιαγμένα μοντέλα χαρακτήρων. Τα μαλλιά είναι εντυπωσιακά. Ο φωτισμός. Τα πάντα είναι πολύ καλοφτιαγμένα. Οι κινήσεις, το πρόσωπο, τα animations, τα σώματα, όλα. Το σενάριο ξεκινάει με ενδιαφέρον. Με αρκετό ενδιαφέρον. Μας βάζει να πάμε σε μια πόλη που υπάρχει ένα θέμα το οποίο θυμίζει κάτι σαν detectivικό τρόμο, ας πούμε, και γρήγορα όμως αρχίζουν τα ζόμπι. Συνδέεται κάπως από την αρχή με το backstory της Grace. Κάποιος ο οποίος δεν ακολουθεί το lore του Resident Evil δεν θα ενδιαφέρεται και τόσο, δηλαδή νομίζω ότι οριακά μπορείς να το παίξεις αποκομμένο αυτό το παιχνίδι. Όχι τόσο ακριβώς, θα χάσεις πάρα πολλά πράγματα, αλλά θέλω να πω ότι το σενάριο το ίδιο του νέου παιχνιδιού είναι πολύ απλό και λίγες σελίδες, ας πούμε, στο χαρτί. Απλώς υπάρχουν πάρα πολλές συνδέσεις με το παρελθόν που κάποιος ο οποίος δεν ασχολείται με τη σειρά θα τις χάσει. Συζητήσιμο το αν έχει σημασία. Εγώ λέω ότι έχει κάποια σημασία, αλλά όπως και να έχει γίνει λίγο αχταρμάς το σενάριο του Resident Evil, της σειράς Resident Evil γενικότερα, έχει μπλεχτεί πάρα πολύ. Και ελπίζω αυτή τη φορά να είναι το τελευταίο παιχνίδι που ασχολείται με αυτό το κομμάτι και να πάμε σε κάτι άλλο. Και μάλλον έτσι θα είναι, πιθανό τέλος πάντων. Και η Grace τέλος πάντων παίζει σε ένα μέρος που λέγεται Care Center, που έχει μέσα διάφορα δωμάτια. Έχει τα κλασικά τεράστια σαλόνια με πολλές πόρτες, έχει εργαστήρια, έχει ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μαγειρίο, κουζίνες, τα πάντα. Και αυτό είναι φτιαγμένο τέλεια. Νομίζω πως είναι δηλαδή αυτή η πίστα του Resident Evil το καλύτερο σκηνικό που έχουμε δει ποτέ στη σειρά. Γιατί μέσα τα έχει όλα. Έχει τα πάντα. Έχει τα κλασικά τέρατα που σε κυνηγούν, ας πούμε, από πίσω συνέχεια, όπως ήταν ο Mr. X, αλλά όχι ένα. Αυτή τη φορά είναι διάφορα και εμφανίζονται κατά καιρούς και θέλουν διαφορετική αντιμετώπιση. Ας πούμε, ένα δεν μπορεί να μπει από τις πόρτες και μένει στις πόρτες και κολλάει εκεί και εσύ μπορείς να ξεφύγεις. Άλλο δεν μπορεί το φως, οπότε πρέπει να πας σε δωμάτια με φως για να το αντιμετωπίσεις. Ταυτόχρονα έχει και διάφορα ζόμπι. Και εδώ έχει γίνει εξαιρετική δουλειά. Πρώτα απ' όλα ο σχεδιασμός των επιπέδων είναι φανταστικός. Γρήγορα θα μάθεις απ' έξω όλο το κτίριο και δεν θα χρειάζεσαι οριακά χάρτη. Οι περιοχές είναι τελείως ξεχωριστές μεταξύ τους και οπτικά και σχεδιαστικά. Και πολύ γρήγορα το μαθαίνεις απ' έξω. Δηλαδή έχει τόσο πολλά σημεία ενδιαφέροντος, τόσο πολλά, ας πούμε, αξιοθέατα, ώστε μόλις βλέπεις κάτι, ξέρεις κατευθείαν που είσαι. Βλέπεις την κουζίνα, ξέρεις ότι είσαι εκεί. Βλέπεις το ζόμπι μάγειρα, ας πούμε, που έχει, ξέρεις που είσαι. Βλέπεις ένα συγκεκριμένο φως, καταλαβαίνεις που είσαι. Ένα άγαλμα, ξέρεις που είσαι. Μια συγκεκριμένη πόρτα. Ένα μέρος που είναι σκοτεινό. Κάθε σημείο έχει φτιαγμένο το χώρο έτσι ώστε να είναι πάρα πολύ αναγνωρίσιμο και αμέσως να μπορείς να καταλάβεις πού βρίσκεσαι και πώς θα πας εκεί που θες. Έχει βέβαια και χάρτη, πλήρως καλοφτιαγμένο, πλήρως αποτελεσματικό, όπως πάντα, οπότε κανένα πρόβλημα εκεί. Και μετά έχουμε τα ζόμπι τα οποία έχει βάλει Capcom σε διάφορα σημεία και εδώ έχει κάνει καλύτερη δουλειά από ποτέ και ίσως καλύτερη δουλειά από ό,τι έχει κάνει οποιοδήποτε παιχνίδι με ζόμπι ποτέ μέχρι σήμερα. Γιατί τα ζόμπι γενικά είναι ένα τέρας στο είδος του τρόμου, το οποίο συνήθως είναι άμυαλο, αδιάφορο μεμονωμένα, δηλαδή το κάθε ζόμπι ξεχωριστά είναι απλά ένας τύπος ο οποίος κάποτε ήταν άνθρωπος και πλέον απλά περπατάει και θέλει να φάει, ξέρω εγώ, νεκρούς, ζωντανούς τέλος πάντων, ναι, με brains. Και συνήθως δεν έχουν ενδιαφέρον τα ίδια τα ζόμπι μεμονωμένα, έχουν ενδιαφέρον ως ορδί, ας πούμε, ή ως προς το πώς ξεκίνησε αυτή η κατάσταση, πώς δημιουργήθηκαν τα ζόμπι, πώς μεταδίδεται το ιός και όλα αυτά. Εδώ έχουμε μια διαφορετική προσέγγιση, γιατί η Capcom επιλέγει να διατηρήσει κάποια χαρακτηριστικά του ανθρώπου και μετά τη ζομποποίηση. Δηλαδή κάποιος ο οποίος ήταν ο μάγειρας μέσα σε αυτό το κέντρο που βρίσκεσαι, παραμένει μάγειρας και μετά και το βλέπεις, ας πούμε, στην κουζίνα να μαγειρεύει με πάθος, ενώ είναι ξεκάθαρα ζόμπι κατά τα άλλα. Κάποιος ο οποίος ήταν ο επιστάτης, ας πούμε, μπορεί να ανοιγοκλίνει τα φώτα. Κάποιος μπορεί να τραγουδάει. Κάποιος μπορεί να κάνει κάτι στο εργαστήριο, τέλος πάντων. Οπότε ο καθένας είναι σαν να θυμάται ακόμα κάποια χαρακτηριστικά της προηγούμενης ζωής του και να τα κάνει με αιμονικό τρόπο πλέον. Δηλαδή να ανοιγοκλίνει το φως συνέχεια, για παράδειγμα, να καθαρίζει συνέχεια. Μου θυμίζει κιόλας αυτή η ιδέα. Αυτή η ιδέα μου θυμίζει ένα βιβλίο που διάβασα πρόσφατα που λέγεται Severance,
Δεν είναι από τη σειρά Severance του Apple TV, δεν σχετίζεται. Στην οποία το concept είναι πολύ παρόμοιο, ότι σκάει ένας ιός και σαν την καραντίνα είναι στην αρχή, τέλος πάντων, με μάσκες και όλα αυτά για να μην μεταδοθεί. Αλλά στην πορεία μεταδίδεται παντού και οι άνθρωποι που κολλάνε τον ιό γίνονται κάτι σαν ζόμπι, όμως διατηρούν στοιχεία από την προηγούμενη ζωή τους. Δηλαδή, κάποιος μπορεί, ας πούμε, να πλένει τα πιάτα συνέχεια. Κάποιος μπορεί να κάνει κάποια συγκεκριμένη δουλειά και να συνεχίσει να την κάνει συνεχώς μετά τη ζωμποποίηση. Και ήταν πολύ καλή αυτή η ιδέα και η Capcom την πήρε κάποια παρόμοια. Δεν ξέρω αν είχα διαβάσει το βιβλίο και τους ήρθε από εκεί. Όπως και να έχει, είναι μια ιδέα που θα μπορούσαν να είχαν σκεφτεί πολλοί άνθρωποι, δεν είναι τόσο εκτός πραγματικότητας. Αλλά ήταν πολύ καλή ιδέα για να μείνει μόνο σε ένα βιβλίο, ακόμα και από εκεί να την πήρανε. Και την αξιοποίησαν πάρα πολύ ωραία στο παιχνίδι. Δηλαδή, τα ζόμπι δείχνουν χαρακτήρα. Σε κάθε δωμάτιο είναι ταιριαστού τύπου ζόμπι. Μπορείς να ξέρεις ποιο είναι πού. Η κάθε αντιμετώπιση, αν και η μάχη παραμένει απλή, δηλαδή δεν είναι ότι πρέπει να κάνεις κάτι συγκεκριμένο στα περισσότερα από αυτά. Να αξιοποιήσεις, ας πούμε, το πώς ήταν πριν γίνουν ζόμπι. Παραμένει η μάχη, πυροβολάω στο κεφάλι, σπρώχνω. Όπως ο Leon κλώτσαγε, η Grace σπρώχνει, ας πούμε, πυροβολά στα πόδια του ζόμπι και το σπρώχνεις και πέφτει κάτω και είτε φεύγεις μακριά είτε το αποτελειώνεις στο πάτωμα. Αλλά υπάρχουν κάποιοι τρόποι να αξιοποιήσεις τις λειτουργίες του ζόμπι, δηλαδή κάποιο που φωνάζει και προκαλεί ζημιά στους γύρω του, μπορείς να το εκμεταλλευτείς κάπως και να προκαλέσεις ζημιά σε άλλα ζόμπι. Μπορείς να βρεις κάποια τα οποία δεν βλέπουν, να πετάξεις ένα μπουκάλι, γιατί έχει και τέτοιους μηχανισμούς, και να πάει κοντά σε κάποιο άλλο ζόμπι ακούγοντας το μπουκάλι και να το χτυπήσει και να το σκοτώσει. Μπορείς να κλείσεις ένα φως και να έρθει ο επιστάτης να το ανάψει και να το σκοτώσει κρυφά. Υπάρχουν τρόποι να το αξιοποιήσεις. Δεν θα το βρουν όλοι οι παίκτες γιατί δεν θα ασχοληθούν τόσο πολύ, αλλά όπως και να έχει, μόνο και μόνο για την ατμόσφαιρα, η διαφορετική τύπη του ζόμπι είναι πάρα πολύ καλή ιδέα και πολύ καλά φτιαγμένη. Επίσης, είναι πολύ πετυχημένο ότι αυτή τη φορά έχουμε stealth. Έχουμε ξαναδεί ιδέες με stealth. Στο remake του 4 είχε κάποια πράγματα που μπορούσες να κάνεις κάποια stealth kill, ας πούμε, αλλά πολύ περιορισμένα, γιατί έκανες κανένα δυο και μετά αναγκαστικά έμπαινε σε μάχη. Στο 7 κρυβώσουν κάπως, αλλά τώρα έχει κανονικούς μηχανισμούς stealth. Δηλαδή μπορείς να κάνεις stealth kill με συγκεκριμένα αντικείμενα. Μπορείς να κάνεις θόρυβο και να πάνε αλλού τα ζόμπι. Μπορείς να κρυφτείς και όντως κρύβεσαι. Και έχει και ένα crafting, τέλος πάντων, που φτιάχνεις αντικείμενα. Μαζεύεις συγκεκριμένους πόρους και φτιάχνεις αντικείμενα και όλα αυτά μαζί δημιουργούν ένα πολύ ωραίο σύστημα μέσα σε ένα άψογο level design με φανταστικά γραφικά, τέλειο σχεδιασμό στα επίπεδα, πάρα πολύ αξιομνημόνευτο και σχεδιαστικά και οπτικά και όσον αφορά τις συναντήσεις που έχεις με τους εχθρούς, είτε αυτοί οι εχθροί είναι απλά τερατάκια, απλά ζόμπι, είτε είναι, ας πούμε, τα mini bosses που είναι σαν το Mr. X που πρέπει να τα αποφύγεις και να βρεις τρόπους να ξεφύγεις. Π.χ. να πας στα σκοτάδι και να λύσεις κάποιους γρίφους κρυφά χωρίς να σε βλέπει ο εχθρός. Πάρα πολύ καλές ιδέες. Πλήρως ικανοποιημένος έμενα εγώ από αυτό το κομμάτι και παραπάνω από πλήρως. Ήταν από τα καλύτερα σημεία που έχω δει στη σειρά. Από κάθε άποψη. Και είχε μέσα και διάφορες ωραίες ιδέες. Είχε, ας πούμε, ένα σύστημα με τον gore που σκοτώνεις ένα ζόμπι και πετάγονται τα αίματα παντού και μένουν εκεί πέρα. Πολύ όμορφο, θα έλεγα. Το όμορφο ίσως δεν είναι η σωστή λέξη, αλλά ήταν πολύ καλά υλοποιημένο αυτό το σύστημα και τέριαζε πάρα πολύ και έδινε και αυτό πόντους στην ατμόσφαιρα. Και δεν είχα πραγματικά να πω κάτι αρνητικό. Έσπαγε πολύ ωραία κιόλας με τον Leon και σεναριακά, αλλά και όσον αφορά το gameplay που έπαιζες για λίγο με τον Leon και ξανά με την Grace. Η Grace πολύ συμπαθητική από την αρχή, η ηθοποιός κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Τη φτιάχνει όπως και in-game, είναι έτσι κάπως αγχώδης και φαίνεται αγχωμένη και αγκομαχάει και βαριανασένει, ας πούμε, ενώ παίζεις, και το έχει πετύχει πάρα πολύ καλά η ηθοποιός και πάρα πολύ καλά έχουν πετύχει και το πώς την έχουν σχεδιάσει για να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και μετά όμως εγώ βρίσκω πιο ενδιαφέρον το κομμάτι του Leon, παρόλο που το κομμάτι της Grace είναι πάρα πολύ καλό και παρόλο που είναι νέος χαρακτήρας και παρόλο που έχει νέες ιδέες και νέα προσέγγιση σε πολλά σημεία. Σε γενικές γραμμές μπορείς να πεις ότι αυτό το κομμάτι είναι τυπικό Resident Evil όπως το έχουμε μάθει πλέον, απλώς με διάφορες ιδέες από εδώ και από εκεί και άψογο. Αυτό αν ήταν όλο το παιχνίδι χωρίς το Leon, εγώ θα έλεγα ότι είναι παιχνιδάρα το Resident Evil Requiem, αλλά μετά μας φέρνει και το Leon και εκεί έχει και πολύ ενδιαφέρον, γιατί έχει ενδιαφέρον η νοσταλγία καταρχάς. Εγώ περίμενα ότι το Resident Evil Requiem θα είναι σαν να λέμε το κλείσιμο του Resident Evil
με αυτούς τους χαρακτήρες και ότι θα γίνει κάτι όπως με το Metal Gear Solid 4, ότι θα βλέπουμε συνέχεια επιστροφές παλιών χαρακτήρων, ότι θα εμφανίζονται συνέχεια χαρακτήρες από τα παλιά, ότι θα βλέπουμε βιντεάκια από τα παλιά, ότι θα βλέπουμε βιντεάκια από τα παλιά, όπως και στο Metal Gear 4, αυτούσια δηλαδή, θα μας δείχνει τα γραφικά του 2 και του 3 και θα είναι τέλος πάντων βασισμένο στην νοσταλγία σχεδόν πλήρως. Τελικά δεν ήταν έτσι. Όμως αρχικά εγώ θέλω να πω ότι κατά δική μου άποψη ένα σε εισαγωγικά λάθος που έχει γίνει εδώ πέρα είναι ότι τα remake αφαίρεσαν κάπως την ευκαιρία από το Requiem να γίνει νοσταλγικό όσο θα μπορούσε να γίνει, δηλαδή χωρίς να κάνει τέτοιες υπερβολές, όπως είναι να παραμείνει αυτούσιο όπως το βγάλανε. Αν δεν υπήρχαν τα remake, η νοσταλγία θα ήταν πιο έντονη. Δηλαδή, ας πούμε, το Metal Gear Solid 4, αν εξαιρέσουμε κάποιες υπερβολές που έκανε, τέλος πάντων ήταν και από τα πρώτα παιχνίδια που αξιοποίησαν τόσο πολύ αυτό το concept, ότι πλέον έχουν περάσει πολλά χρόνια και μπορεί ένα video game να πατήσει στην ιστορία του για να προκαλέσει συναισθήματα. Όπως και να έχει, είχε κάποιες στιγμές μέσα το 4 και αυτό το πράγμα ήταν πάρα πολύ έντονο συναισθηματικά, γιατί εμείς τότε είχαμε παίξει το Metal Gear Solid 1 όταν ήμασταν παιδιά. Πηγαίναμε σχολείο ακόμα. Και το 4 το παίξαμε πολλά χρόνια μετά, ενήλικοι πλέον ας πούμε, και θυμηθήκαμε κάπως, εκτός από το ίδιο το παιχνίδι, θυμηθήκαμε και εκείνη την εποχή, δηλαδή πώς παίζαμε το παιχνίδι, πού το παίζαμε, με ποιον το παίζαμε, και υπήρξε αυτό το έντονο συναίσθημα της νοσταλγίας, το οποίο κατά τη γνώμη μου το Requiem δεν κατάφερε να πετύχει στο βαθμό που θα μπορούσε. Και δεν κατάφερε κυρίως όχι επειδή έκανε κάτι λάθος το ίδιο το παιχνίδι, αλλά επειδή είχαν βγει τα remake. Δηλαδή, εγώ έχω γυρίσει στο αστυνομικό τμήμα της Raccoon City πριν από λίγα χρόνια. Δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που ξανά έπαιξα το αστυνομικό τμήμα. Αν έπαιξα το Requiem και γυρνούσα στο αστυνομικό τμήμα της Raccoon City πρώτη φορά μετά από 20 χρόνια, ας πούμε, δεν ξέρω πόσα είχαν περάσει, παραπάνω, δεν είναι 20. Πότε είχε βγει το 2, το 90 κάτι. Δηλαδή 30 χρόνια, ξέρω εγώ. Αν είχα περάσει 30 χρόνια από τότε που είχα πάει τελευταία φορά στο αστυνομικό τμήμα και που είχα παίξει στη Raccoon City με αυτούς τους χαρακτήρες, θα ήταν πολύ πιο έντονο το συναίσθημα της νοσταλγίας, χωρίς να απαιτούνται φθηνά κόλπα για να σε προξενήσει. Ενώ τώρα που έχουν περάσει τόσα λίγα χρόνια, εγώ προσωπικά δεν ένιωσα αυτή τη μεγάλη επιστροφή σε αυτά τα μέρη. Δηλαδή ένιωσα σαν να είχα ξαναεπιστρέψει πριν από λίγο. Οκ, είναι διαφορετική η Raccoon City, είναι κατεστραμμένη, είναι σαν Fallout φάση. Τα πάντα είναι γκρι, καφέ, με σκόνες και σαπίλα. Αλλά όταν έχει κάποια σκηνικά όπως την επιστροφή στο αστυνομικό τμήμα, η οποία είναι φτιαγμένη για να προκαλέσει νοσταλγία, η δικιά μου νοσταλγία δεν είναι τόσο έντονη. Δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια για να υπάρξει αυτό το χάσμα, το χρονικό, που θα μπορέσει να δημιουργήσει αυτά τα συναισθήματα. Το ίδιο συμβαίνει και με το remake του 4. Αν είχα παίξει το 4 όταν βγήκε τελευταία φορά και τώρα έπαιζα το Requiem με όλα αυτά τα χρόνια ενδιάμεσα, το σύστημα μάχης, το Requiem, που μοιάζει πολύ με το 4, θα ήταν από μόνο του πολύ εντυπωσιακό. Καταρχάς θα ήταν νοσταλγικό, γιατί δεν θα είχα ξαναπαίξει το 4, τουλάχιστον σε κάποια νέα εκδοχή, και θα έβλεπα για πρώτη φορά ξανά το Leon να κάνει αυτές τις κινήσεις και να παίζει με αυτόν τον τρόπο, και επίσης θα έβλεπα για πρώτη φορά αυτό το σύστημα μάχης να έχει εξελιχθεί και να έχει έρθει στο σήμερα. Ενώ τώρα που το έχω ξαναδεί στο remake του 4, το άλμα δεν είναι τόσο μεγάλο όσο θα ήταν από το original, και θα ήταν πολύ πιο εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Τώρα είναι το ίδιο σύστημα μάχης με κάποιες νέες ιδέες. Καλό, πολύ καλό, σχεδόν τέλειο δηλαδή, αλλά πάλι θα ήταν πιο έντονο το συναίσθημα αν δεν είχαμε τα remake διάμεσα. Αυτό βέβαια, εντάξει, είναι μία ή άλλη, γιατί τα remake δεν είναι εξαιρετικά, χαιρόμαστε που υπάρχουν. Τέλος πάντων, από μία άποψη, από κάποια άλλη μπορεί και όχι τόσο, αλλά εντάξει, αυτό είναι συζήτηση για άλλη ώρα. Χαιρόμαστε σε γενικές γραμμές που υπάρχουν και οι περισσότεροι χαίρονται που υπάρχουν, αλλά μειώσανε κάπως τον αντίκτυπο που είχε το Requiem σε αυτό το κομμάτι. Οπότε
δεν ξέρω τι θα μπορούσε να έχει γίνει, αν θα μπορούσε να έχει γίνει κάτι άλλο. Και σε γενικές γραμμές αυτό που έγινε ήταν καλό. Και ήταν καλό επειδή δεν πάτησε πάρα πολύ πάνω στην νοσταλγία. Δεν μας πέταγε συνέχεια σκηνικά από τα παλιά, χαρακτήρες, τοποθεσίες και όλα αυτά. Μας πήγε σε κάποια βασικά πράγματα. Είχε κάποια σημεία τα οποία ήταν λίγο too much κατά τη γνώμη μου, όπως η επιστροφή του Mr. X, το οποίο ήταν λίγο αχρίαστο ίσως και λίγο παρουσιασμένο, τραβηγμένο κάπως από τα μαλλιά για να είναι νοσταλγικό και για να υπάρξει. Ταυτόχρονα όμως υπήρξε μια επιστροφή κάπως πιο ήσυχη. Δηλαδή ο Leon γύρισε στη Raccoon City, ήταν μέρα, δεν ήταν νύχτα, δεν έγιναν υπερβολές, ήταν χαλαρά η κατάσταση. Δηλαδή θέλω να πω, γύρισε στο αστυνομικό τμήμα και δεν μας πέταγε κάθε 2 λεπτά βιντεάκια με την Claire ή οτιδήποτε τέτοιο. Υπήρξαν κάποιες αναφορές στο παρελθόν, προφανώς, αλλά δεν ήταν ότι σε κάθε στενό σου δείχνε, σε τράβαγε από τα χέρια και σου έλεγε δες, εδώ έχεις γυρίσει, εδώ έχεις παίξει αυτό, έχεις κάνει αυτό, έχει γίνει αυτό. Οι αναφορές που υπήρξαν κατά τη γνώμη μου ήταν σωστές, ήταν μετρημένες και ήταν πολύ πιο ήσυχο το αποτέλεσμα από αυτό που περίμενα. Και μάλιστα ο Leon ήταν πολύ πιο. Του δόθηκε ευκαιρία να λάμψει κάπως του Leon και του ηθοποιού αλλά και του χαρακτήρα. Δόθηκε ένα βάθος λίγο στο χαρακτήρα το οποίο έλειπε κάπως. Δηλαδή, είναι ένας action hero τύπου B-movie, αλλά αυτό το βάθος που το δώσανε εδώ πέρα ήταν τόσο όσο. Που έδειξε πως είχε κάποιες σκέψεις για το παρελθόν και μπορεί να έχει μετανιώσει κάποια πράγματα και μπορεί να έχει κάποιες, ας πούμε, τύψεις ή οτιδήποτε. Το έδειξαν πολύ σωστά, χωρίς να αναλωθούν σε μακροσκελείς διαλόγους ή σε παρουσιάσεις που κρατάνε πολύ. Δείξανε λίγα πράγματα, αρκετά όμως και αρκετά στοχευμένα και καλογραμμένα, ώστε να περάσουν αυτό που θέλαν και να αναπτύξουν το χαρακτήρα περισσότερο από ποτέ, μάλλον. Κατά τη δική μου γνώμη. Δηλαδή, νομίζω ότι κάνανε πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτό το κομμάτι και ήταν μια πολύ ωραία επιστροφή και πολύ καλό κλείσιμο. Και όπως και να έχει, όμως, εγώ είχα και άλλα θέματα. Ας πούμε, ο Mr. X ήταν ένα boss το οποίο είχε πλάκα. Σου πέταγε εκείνη τις ρουκέτες με τα χέρια και είχε πλάκα και σαν παρουσίαση, ότι ένας τύπος σου πετάει ρουκέτες με τα χέρια, αλλά και σαν μάχη ήταν διασκεδαστική. Όμως, οι μάχες του κομματιού του Leon δεν ήταν και τόσο εντυπωσιακές όσο περίμενα. Δηλαδή, καταφέραν να βρουν τρόπο να κάνουν τη μάχη δύσκολη. Δηλαδή, δεν ήταν πάλι το ίδιο. Πυροβολάω τα πόδια, κλωτσάω, πυροβολάω ή σκοτώνω με το μαχαίρι, τέλος πάντων. Κάναν τους εχθρούς λίγο πιο ανθεκτικούς και λίγο διαφορετικούς στη συμπεριφορά, ώστε να μην μπορείς να παίζεις πάλι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Όμως, καταρχάς οι εχθροί ήταν πολύ πιο βαρετοί από ότι οι εχθροί της Grace. Αναμενόμενο, γιατί οι εχθροί του Leon είναι πολύ περισσότεροι σε αριθμό, αλλά κάπως φαινόταν η διαφορά. Δηλαδή, θα μπορούσαν μέσα σε όλους αυτούς τους εχθρούς να βάλουν περισσότερους αξιομνημόνευτους εχθρούς. Π.χ. στο πολύ καλό set piece με το γυάλινο πάτωμα να βάλουν άλλους τύπους εχθρούς συγκεκριμένους. Κάτι τέτοιο, κάποια ιδέα να βάλουν, ώστε να υπάρξει μια καλύτερη ποικιλία και μια πιο αξιομνημόνευτη να είναι οι εχθροί, τέλος πάντων. Όπως και να έχει, δεν πειράζει και τόσο, γιατί εδώ πέρα παίζουμε για να ρίξουμε ξύλο με το Leon. Το σύστημα Mike είναι καταπληκτικό, από τα καλύτερα που υπάρχουν γενικά. Οι καινούργιες ιδέες πολύ ωραίες, δηλαδή σου βγάζει κάπως την κλωτσιά από τη μέση, γιατί δεν κλωτσάς όσο κλωτσάς στο 4, αλλά έχεις πλέον αυτό που παίρνεις από κάτω όπλα και τα πετάς ένα κόντιο και καρφώνεις κάποιον, πετάς ένα τσεκούρι σε άλλον, σκαρφαλώνεις περισσότερο, τέλος πάντων, μέσα στις μάχες, και έχει πάλι αυτό το στυλ που πρέπει να βλέπεις τριγύρω, να ελέγχεις το χώρο, να αποφεύγεις όπου πρέπει, να κάνεις το πάρι όπου πρέπει, να πυροβολάσεις τα σωστά σημεία τους εχθρούς, να έχεις γρήγορες αντιδράσεις, καλό έλεγχο του χώρου, καλή τοποθέτηση στο χώρο και ταυτόχρονα να έχεις αρκετές σφαίρες. Πολύ καλή δουλειά και εδώ, αλλά καταρχάς ήθελα περισσότερα όπλα. Μου έχεις ένα σύστημα που είναι πάρα πολύ εθιστικό, πολύ καλοφτιαγμένο για τα upgrades, πολύ διασκεδαστικό, αλλά νιώθω ότι τα όπλα δεν ήταν αρκετά. Σε είδη τουλάχιστον, δηλαδή θα ήθελα περισσότερους τύπους όπλων και κάτι πιο εξωφρενικό μέσα. Και θα ήθελα περισσότερα upgrades, περισσότερα πράγματα να έχω να κάνω σε ένα playthrough, χωρίς να χρειάζεται να παίξω από την αρχή για να βρω περισσότερα πράγματα. Μετά τα boss fights. Ήταν λίγα τα boss fights και δεν ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακά. Δηλαδή δεν είχε κάποιο γίγαντα σαν το 4, δεν είχε τον Krauser με τη μάχη με τα μαχαίρια. Είχε κάτι αντίστοιχο, αλλά κατά τη γνώμη μου πολύ υποδέστερο. Επίσης πολύ παρόμοιο
σε σκεπτικό και όχι τόσο αξιοπνημόνευτο. Δηλαδή, γενικότερα τα boss fights, οριακά δεν τα θυμάμαι αυτή τη στιγμή που το έχω παίξει πριν από 2 εβδομάδες. Πόσο έχει πάει, 1 εβδομάδα, δεν ξέρω πότε έπαιξα τελευταία φορά. Οριακά τα έχω ξεχάσει ήδη τα boss fights. Ενώ τα boss fights του 4 δεν ξεχνιούνται. Είχε στη λίμνη, είχε το γίγαντα, είχε πάρα πολλά πράγματα τα οποία ήταν αξιοπνημόνευτα. Εδώ νομίζω ότι θα μπορούσαν να κάνουν κάτι καλύτερο. Και όσον αφορά το σχεδιασμό τον οπτικό, το εικαστικό στυλ ας πούμε, και όσον αφορά το σχεδιασμό της μάχης. Μετά, παρόλο που είχε διάφορα set pieces, είχε το γυάλινο πάτωμα, είχε τη μηχανή που ήταν από τα καλύτερα σημεία του παιχνιδιού, είχε το άλλο το σκηνικό που σου πετάγανε ρουκέτες, είχε μάχες σε ανοιχτούς χώρους, μάχες σε κλειστούς χώρους, είχε διάφορα πράγματα για να μην γίνεται βαρετό και δεν έγινε ποτέ βαρετό. Αντίθετα, η μάχη παραμένει πάρα πολύ διασκεδαστική μέχρι το τέλος, αλλά πάλι δεν μπορέσανε ποτέ, και δεν ξέρω αν θα γίνει αυτό ποτέ, να φτάσουν τα καλύτερα σημεία του 4. Και εδώ βλέπουμε γιατί το 4 αγαπιέται τόσο πολύ και μετά από τόσο καιρό. Γιατί το 4 είχε κάποια σκηνικά τα οποία είναι αξεπέραστα. Με καλύτερο από όλα, κατά τη γνώμη μου, την είσοδο του Leon στο χωριό. Όταν πρωτοπάς στο χωριό, είναι όλο το σκηνικό. Και στο παλιό και στο remake. Στο remake νομίζω μου αρέσει περισσότερο, οπότε θα πω και το remake εγώ. Βλέπεις από μακριά με τα κιάλια, κοιτάς το χωριό, όλο αυτό το σκηνικό πώς το έχουν στήσει είναι εξαιρετικό. Μετά μπαίνεις μέσα, σου επιτίθενται με τα φτιάρια και τις πέστες, όχι τρίενες, δεν μου πάει στο μυαλό η λέξη. Τέλος πάντων, με τις τσουγκράνες και τα αυτά. Και εκτός από το ότι δεν περιμένεις ακριβώς αυτό το πράγμα τότε, όταν είχε πρώτο βγει, γιατί είχαμε συνηθίσει άλλα ζόμπι, πέρα από αυτό όμως, είχαμε ένα σκηνικό το οποίο ήταν εντελώς αψεγάδια φτιαγμένο. Και στο remake δηλαδή. Είχες μία μικρή πίστα με διαδρόμους, παράθυρα, πάνω όροφος, κάτω όροφος. Έμπαινες μέσα στο κτίριο, έσπαγε την πόρτα, έμπαινε άλλος με το λησοπρίωνο. Έτρεχες απ' έξω, είχε τα ζώα που μπορούσες να αξιοποιήσεις, είχε διάφορα πράγματα να κάνεις. Μπορούσες να κινηθείς με πολύ μεγάλη ελευθερία και αυτό που συνέβαινε ήταν εξωφρενικό. Ο τρόπος που το είχαν στήσει ήταν καταπληκτικός, πάρα πολύ αξιομνημόνευτο, πάρα πολύ διασκεδαστικό. Μπορείς να το παίζεις ξανά και ξανά. Και νομίζω ότι στο Requiem δεν καταφέρανε να φτιάξουν ένα set piece, ένα σκηνικό που να φτάνει αυτό. Κανένα. Νομίζω ότι δεν μπορέσανε να το φτάσουν με τίποτα. Προσπαθήσανε, βάλανε ωραία σκηνικά μέσα, αλλά νομίζω ότι το 4 παραμένει ακόμα και σήμερα ο βασιλιάς της σειράς. Ότι είχε τα καλύτερα σκηνικά από όλα, τα πιο αξιομνημόνευτα σκηνικά, την καλύτερη ας πούμε προσέγγιση όσον αφορά τη δράση, όχι τα συστήματα της δράσης, τα πράγματα που σε έβαζε να κάνεις και τα σενάρια στα οποία σε πέταγε. Ήταν καταπληκτικά, στο cast όλα αυτά που είχε τέλος πάντων. Το Requiem πάει κοντά και το σύστημα μάχης είναι όντως εξαιρετικό, παρόμοιο, αλλά πολύ παρόμοιο, αλλά με νέες ιδέες. Το τσεκούρι, όλα αυτά που είπαμε πριν. Οπότε καλή δουλειά, αλλά δεν φτάνει το 4 και δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ αυτό. Μετά επίσης οι μηχανισμοί του Leon προσφέρονται για τρελά πράγματα. Το τσεκούρι, το πάρει με το τσεκούρι, γενικότερα το τσεκούρι και γενικότερα ο τρόπος που μάχεται πλέον ο Leon, το αλυσοπερίον, όλα αυτά προσφέρονται για τρελά σκηνικά. Και δεν είχε τόσο τρελά σκηνικά. Δηλαδή, ας πούμε, με το αλυσοπερίον είχε κάποιες ωραίες μάχες σε κλειστούς χώρους που έπεφτε κάτω το αλυσοπερίον και έφερνε γύρες στο πάτωμα και γινόταν εχθρός σχεδόν από μόνο του. Νομίζω δεν τα αξιοποίησαν όσο μπορούσαν. Εγώ περίμενα κάτι σαν Evil Dead 2, ας πούμε, δηλαδή να ξεφύγει η κατάσταση και να είναι πολύ αξιοπνημόνευτα αυτά που θα γίνουν. Τελικά ήταν απλώς καλοφτιαγμένες αναμετρήσεις. Τα περισσότερα. Οπότε και αυτό μου έλειψε λίγο εκεί. Και μετά είχαμε και το Open World. Ας πούμε, όχι εντάξει, καμία σχέση. Μας λέγανε ότι θα είναι Open World ή Semi Open World. Τέλος πάντων, τελικά ήταν συνηθισμένο σε γενικές γραμμές. Ίσως λίγο πιο ανοιχτό, ok. Θύμιζε λίγο The Last of Us. Με stealth ανάμεσα σε διαλυμένα αμάξια στους δρόμους και με looting μέσα σε διαλυμένα καταστήματα. Θύμιζε και λίγο Silent Hill. Είχε στοιχεία από διάφορα τέτοια παιχνίδια. Πάλι ήταν πάρα πολύ καλοφτιαγμένο. Άψογος χάρτης. Φανταστική εξερεύνηση. Τοποθετημένα όλα ακριβώς εκεί που πρέπει. Ο χειρισμός τέλειος. Η κίνηση μελετημένα όλα όπως πρέπει ακριβώς, ώστε να λειτουργούν άψογα και με την Grace και με το Leon. Λιγότερη κίτρινη μπογιά επίσης. Πλέον σε οδηγούσε με λίγο πιο διακριτικούς τρόπους. Ας πούμε, τα κουτιά με την κίτρινη μπογιά είχαν πάνω τους ένα μικρό πραγματάκι με κίτρινη μπογιά, ώστε
να μπορείς να τα βλέπεις εύκολα μέσα στη μάχη για παράδειγμα και να λες ότι εκεί έχει αντικείμενο, χωρίς όμως να αισθάνεσαι ότι κάποιος πήγε στη Raccoon City, ξέρω εγώ, και έβαψε το κουτιά το βράδυ για να τα δει ο Leon την άλλη μέρα. Γενικά είχαν κάνει πολύ καλή δουλειά και στην εξερεύνηση και σε αυτά και στους γρίφους και σε όλα. Μου λείψανε κάποια πράγματα, αυτά που είπα κυρίως. Τα όπλα, τα boss fights μου λείψανε λίγο, αλλά πολύ ικανοποιημένος έμεινα. Και με το story έμεινε ικανοποιημένος. Θεωρώ ότι το χειριστήκανε καλά το σενάριο. Δεν κάνανε επιβολές να γίνει ας πούμε τσίρκο με Jill, Claire, Chris, με τους τύπους από το 5, από το 6, από το 7 να μπουν όλοι μέσα, ξέρω εγώ, απλά και μόνο για να μας αποχαιρετήσουν και να δούμε νοσταλγικά σκηνικά. Το αποφύγαν αυτό κάπως. Βασιστήκανε περισσότερο στο Leon και ας πούμε στο Requiem, τέλος πάντων αυτό στο Redemption, πες το όπως θες, και στο Spencer, που εκεί μπορεί να είναι λίγο αμφιλεγόμενο το τέλος. Spoilers εννοείται, που δείχνει ότι ο Spencer έκανε κάτι ας πούμε σαν να λέμε πράξη μεταμέλειας, όπως θα το πάρει κανείς πάλι βέβαια, γιατί μπορείς να το διαβάσεις με πολλούς τρόπους. Εμένα μου άρεσε το concept, μου φάνηκε καλό για φινάλε. Μου φάνηκε ότι μπορείς να το διαβάσεις με αρκετούς τρόπους όντως. Δεν είναι απαραίτητα ότι ο Spencer είχε και καλοσύνη μέσα του τέλος πάντων και γι' αυτό έκανε ό,τι έκανε. Μπορείς να το διαβάσεις αλλιώς. Αλλά το story νομίζω ήταν μια χαρά. Έβαλε σωστά μέσα την Grace. Ήταν ωραίο που σε έβαλε να κάνεις μια επιλογή και ήταν λίγο διφορούμενο το τι θα διαλέξεις. Δηλαδή φαινόταν και δεν φαινόταν ποια είναι η κάνον επιλογή, ποια είναι η σωστή επιλογή ας πούμε από τις δύο. Μπορεί να έκανες και την άλλη. Υπήρχαν διάφορα πράγματα τα οποία μπορεί να σε οθούσαν προς την άλλη επιλογή. Και οι δύο ωραίες. Το φινάλε εμένα δεν με χάλασε. Κάποιοι λένε ότι δεν ήταν τόσο καλό. Εμένα μου φάνηκε μια χαρά και για κλείσιμο. Άμα έκλεινε εδώ η σειρά εντελώς για πάντα, δεν θα με χάλαγε. Θα ήμουν ικανοποιημένος εγώ από αυτό. Ωραία επιστροφή στη Raccoon City. Αν δεν είχαμε τα remakes θα ήταν λίγο πιο έντονη, αλλά ωραία επιστροφή. Και καλό κλείσιμο. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο με αυτούς τους χαρακτήρες. Άντε. Μια Jill. Μια Jill για πρωταγωνίστρια δεν θα ήταν άσχημη, αλλά όπως και να έχει θα μπορούσε να φύγουν λίγο από αυτό, γιατί έχει παραγίνει μπλέξιμο το σκηνικό με τα conspiracy και με τις συνωμοσίες και ποιος είναι ποιος και ποιος έκανε τι. Έχει ξεφύγει λιγάκι νομίζω πλέον. Οπότε θα μπορούσαν ας πούμε να πάνε σε νέους χαρακτήρες και σε νέο concept χωρίς Raccoon City, ξέρω εγώ, με Kunavi City ή οτιδήποτε, ή να πάνε ας πούμε στο μέλλον μετά από όλα αυτά, όταν είναι ξέρω εγώ η κόρη του Ethan, και να συνεχίσουν από εκεί αφήνοντας κάπως στο παρελθόν τον Chris, την Jill, την Claire, όλα αυτά. Όπου είναι ο καθένας, έκανε ό,τι έκανε. Πάμε σε άλλο σκηνικό. Νομίζω θα ήταν καλή ιδέα τώρα να ξεφύγει λίγο από αυτό το θέμα, γιατί παρά έχει γίνει αχταρμάς και μπορεί να γίνει ακόμα πιο μπλεγμένο χωρίς λόγο. Γιατί λειτουργεί ακόμα, εντάξει, αλλά γι' αυτό και είδαμε Ethan και τέτοια. Εντάξει, καλές ιδέες ήταν όλες αυτές. Φτάνει νομίζω. Έκλεισε ωραία. Και τελικά είναι. Εγώ θα πω ότι το Requiem είναι καλύτερο από το Village. Το Village είχε αξιομνημόνευτα σκηνικά. Ας πούμε τα Vampire, η Lady, είχε πολλά πράγματα. Η αρχή ήταν πολύ ωραία όταν πρώτο έμπαινε στο Village. Προσπαθούσε να πιάσει λίγο την έγκλη της εισόδου στο 4. Αλλά δεν την πέτυχε. Εντάξει, όμως ήταν μια χαρά. Τέλος πάντων είχε αρκετά σκηνικά ωραία το Village. Πολύ καλοφτιαγμένο όπως όλα. Level design άψογο, τα πάντα. Ήταν πάρα πολύ πετυχημένο. Αλλά δεν ήταν τόσο. Δεν έφτανε στα top Resident Evil. Το 7 ήταν μάλλον χειρότερο παιχνίδι από το Village. Άμα κάτσεις και το δεις κάθε κομμάτι του ξεχωριστά πως είναι φτιαγμένο. Αλλά ήταν καλύτερο σαν εμπειρία. Πιο εμβληματική, πιο ιδιαίτερη και με πιο πετυχημένες ιδέες στην παρουσίαση νομίζω. Και πιο κοντά σε αυτό που θα περίμενες από μια επιστροφή του Resident Evil. Το Requiem επιστρέφει κανονικά πλέον, έχει zombie όπως παλιά, δεν είναι ούτε σαν το 5 ούτε σαν το Village. Εκεί πήγαν να κάνουν κάτι διαφορετικό, στο 7 βγήκε πάρα πολύ καλά, στο Village όχι τόσο. Οπότε εγώ θα έλεγα ότι το Village είναι σίγουρα χειρότερο από το Requiem, σαν σύνολο. Το 7 μάλλον πάλι το Requiem κερδίζει, γιατί το 7 το πρώτο μισό ήταν πάρα πολύ καλό. Πολύ ωραία επιστροφή στη σειρά, πολύ καλές ιδέες, ειδικά μετά το 6 είχε φανεί αριστούργημα ξέρω εγώ, αλλά το δεύτερο μισό είχε πολλά προβλήματα, ενώ στο Requiem δεν έχει αντίστοιχα θέματα.
η ποιότητα παραμένει υψηλά μέχρι το τέλος, οπότε θα έλεγα ότι και εδώ είμαστε σίγουρα καλύτερα. Και η μάχη πλέον γίνεται ανάλογα ποιο θα ρωτήσεις. Κάποιοι θα πούνε και το 1 μέσα. Το 1 ήταν πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι και όντως πολύ αξιόλογο, αλλά μιλώντας στη σημερινή εποχή, στη σύγχρονη, εγώ θα βάλω το 2 και το 4 στην άμεση μάχη με το Requiem. Θεωρώ ότι αυτά τα τρία είναι αυτή τη στιγμή που παλεύουν για το ρόλο, για τη θέση του καλύτερου Resident Evil. Μιλώντας αποκλειστικά όσον αφορά τη σύγχρονη εποχή εννοώ. Όχι ποιο είναι πιο σημαντικό, ποιο έθεσε θεμέλια για το είδος και για τη σειρά, ποιο έκανε περισσότερα πράγματα, ποιο είναι καλύτερο παιχνίδι και καλύτερη συνολική εμπειρία σήμερα. Νομίζω ότι παλεύουν αυτά τα τρία και νομίζω ότι τελικά κερδίζει το 4. Εγώ θα πω το remake. Πολλοί διαφωνούν με αυτό και θεωρούν το καλύτερο το παλιό, αλλά ξανά μιλώντας με τα σημερινά δεδομένα, το 4 έχει εντελώς άψογο σύστημα μάχης. Οι αλλαγές που έχουν κάνει είναι πάρα πολύ καλές και γενικά νομίζω ότι έφερε όντως το 4 στο σήμερα, ολόσωστα, χωρίς να χάσει πολλά πράγματα. Παρέμεινε τσίρκο, λίγο λιγότερο ίσως, αλλά παρέμεινε τσίρκο. Είχε τις ατάκες του Leon που είχε και το Requiem, πολύ καλές ατάκες του Leon. Πάλι δεν έφτασε το 4, δεν έχει πουθενά ατάκα σαν τον Bingo, αλλά έχει το. Αν είναι second opinion, ας πούμε, έχει πολύ καλές στιγμές. Και νομίζω ότι το 4 είναι το πρώτο, και μετά γίνεται μάχη 2 και Requiem. Έτσι έχω την εντύπωση. Πάλι το 2 το remake, γιατί το 2 το παλιό κατά κάποιο τρόπο είναι καλύτερο και πιο σημαντικό, αλλά μιλώντας με τα σημερινά δεδομένα, το 2 είναι μια πολύ μεγάλη βελτίωση και εξυγχρονισμός των μηχανισμών και του style gameplay, και επίσης δύσκολα θα πεις ότι είναι ένα remake το οποίο έχασε το point, ότι έχασε το νόημα, όπως και το 3 σε κάποιες φάσεις το έχασε. Το 2 ήταν πάρα πολύ καλό remake, οπότε εγώ θα βάλω το 2 με το Requiem να κονταραχτυπιούνται για τη δεύτερη θέση. Δεν είμαι σίγουρος ποιο θα κερδίσει. Δεν είμαι σίγουρος. Ίσως το 2 είναι λίγο πιο iconic, πιο εμβληματικό. Το 4 έχει καλύτερο σύστημα μάχης, πολύ περισσότερες ιδέες στο gameplay, ακόμα και στο gameplay που ξεφεύγει από την δράση, που είναι πιο πολύ στον δρόμο. Άψογα zombie, άψογο setting, φανταστικό πραγματικά, σοκαριστικά καλό. Πολλά συστήματα, όλα δένουν τέλεια. Οπότε δεν ξέρω, ίσως αν με βάλεις να διαλέξω προσωπική επιλογή, θα έβαζα το 4 το remake πρώτο και δεύτερο το Requiem. Οπότε εκεί μένουμε αυτή τη στιγμή. Προς τα εκεί τίνουμε. Εντάξει, δεν το λέω τέλειο παιχνίδι το Requiem. Το 4 το λέω τέλειο παιχνίδι, και το remake και το παλιό. Το Requiem όχι, γιατί είπαμε κάποια πράγματα και άλλα μπορεί να υπάρχουν από εδώ και από εκεί που με ξένησαν κάπως ή που δεν με ικανοποίησαν πλήρως, αλλά έχει κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ θα μπορούσε να τα κάνει καλύτερα. Αλλά ήταν ένα τρομερό παιχνίδι, φανταστικό, πολύ ικανοποιητικό. Εγώ δεν έχω κάτι να πω όσον αφορά την ποιότητά του που να πω ότι, ας πούμε, δεν με ικανοποίησε κάποιο κομμάτι. Μπορώ μόνο να πω που θεωρώ ότι θα μπορούσε να είναι ακόμα καλύτερο. Άρα αυτά για το Resident Evil, το Requiem. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας γενικά και για το ranking, ποιο είναι το καλύτερο Resident Evil, ποιο είναι το δεύτερο, το τρίτο, ας πούμε, τα πρώτα 5, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Τα πρώτα 5 θα βάλουμε πάλι το 4 και το 4, αλλά τα πρώτα 3 για να αποφύγουμε το διπλό παιχνίδι. Τώρα περιμένουμε κανένα Code Veronica. Εγώ το 5 θέλω να δω, είναι η αλήθεια, γιατί το Code Veronica μια χαρά ήταν όπως ήταν. Το 5 είχε πολλά προβλήματα και στην αρχική εκδοχή του, αλλά είχε και καλά στοιχεία. Οπότε με μια βελτιωμένη εκδοχή που θα σκεφτούν λίγο καλύτερα κάποια πράγματα και θα τα εντάξουν καλύτερα στο πλαίσιο της σειράς, ίσως θα μπορούσε να βγει ένα πολύ καλό παιχνίδι. Επίσης το 6 θα ήταν καλή περίπτωση για remake. Αν μπορούσαν να το στρώσουν με κάποιον τρόπο το 6, θα μπορούσε να έχει πλάκα. Οπότε ναι, θα ήθελα το 5 για remake για να το βελτιώσουν λίγο, γιατί το Code Veronica ήταν καταπληκτικό όπως ήταν. Βέβαια δεν θα με χαλάσει. Αυτά. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ήρθατε στο podcast μου. Επόμενη φορά θα τα πούμε μάλλον για το Marathon. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο podcast The Bubble όποτε. Γεια σας.